Να συζητήσουμε το ιατρικό μας θέμα, το οποίο θα λέγαμε ότι είναι πολυπαραγοντικό σε αυτήν την συγκεκριμένη συζήτηση που θα κάνουμε. Αναφέρομαι στο δημογραφικό και την υπογεννητικότητα. Κοντά μας για αυτή τη συζήτηση είναι ο κύριος Βασίλειος Κελάρης, είναι μευτήρας γυναικολόγος και ειδικός στην υποβοηθούμενη αναπαραγωγή στη Μονάδα Υγεία IVF Εμβριογέννησης. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Σας ευχαριστούμε πολύ που είστε κοντά μας. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο συζητάμε πολύ πιο έντονα τα τελευταία χρόνια, το δημογραφικό πρόβλημα, και επίσης βλέπουμε να γίνονται έντονες συζητήσεις, οι οποίες περνούν και σε άλλες συζητήσεις, όπως για παράδειγμα είναι οι πολιτικές, όπως είναι οι κοινωνικές, και συμπαρασύρει πάρα πολλούς από εμάς. Να ξεκινήσουμε όμως από το τι ακριβώς ορίζουμε ως την πορεία των γεννήσεων των θανάτων και τι σημαίνει όταν λέμε ότι ο πληθυσμός της χώρας μας είναι αρκετά γερασμένος. Πράγματι, κύριε Κουσούνη, το πρόβλημα έχει λάβει πλέον δραματικές διαστάσεις. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο ξεκινάει από πάρα πολύ παλιά, δεν είναι κάτι καινούργιο. Απλά τώρα ασχολούμαστε με αυτό. Από τη δεκαετία του 50 βασικά, κορυφώνεται στη δεκαετία του 80 και πλέον βρισκόμαστε στο πικ αυτού του προβλήματος. Και τώρα στο πικ του προβλήματος έχουμε αρχίσει να λαμβάνουμε μέτρα. Πρόκειται για ένα πρόβλημα το δημογραφικό το οποίο είναι πολυπαραγωγικό, έχει πολλές συνιστώσεις. Δεν είναι θέμα μόνο η υπογεννητικότητα, οι μειωμένες γεννήσεις. Ουσιαστικά έχουμε ένα μειωμένο ισοζύγιο θανάτων και γεννήσεων. Φανταστείτε ότι το 2024 θα κλείσουμε με 168 θανάτους ανά 100 γεννήσεις. Φανταστείτε το 2022 κλείσαμε με 140.000 θανάτους και 77.000 γεννήσεις. Τα νούμερα αυτά είναι δραματικά. Είναι πολλοί παράγοντες, είναι κοινωνικοί παράγοντες, είναι οικονομικοί παράγοντες, είναι προβλήματα ενημέρωσης που εδώ έτσι εστιάζουμε αρκετά και σε αυτό το κομμάτι. Η ενημέρωση, η οποία τη βάζουμε τελευταία, αλλά πραγματικά είναι πολύ σημαντική. Αν αναλογιστεί κανείς ότι άνθρωποι οποιοδήποτε μορφωτικού ή κοινωνικού, οικονομικού επίπεδου δεν γνωρίζουν ποια είναι τα όρια της γονιμότητας, αυτό είναι ένα πρόβλημα. Βλέπουμε ακόμα και συνάδελφοι γιατροί. Οπότε καταλαβαίνετε ότι η ενημέρωση είναι δραματική. Και επίσης το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι πλέον η κουλτούρα. Το να κάνει παιδιά κάποιος δεν είναι της μόδας. Κάποτε ήταν διαφορετικό. Τώρα πια δεν είναι της μόδας. Δεν θεωρείται in και στις νέες γενιές. Και ιδιαίτερα επειδή τυχαίνει να λαμβάνω μέρος στην ομάδα διαβούλευση για το δημογραφικό για το εκπόνηση του Εθνικού Σχέδιου Δράσης με την κυρία Ζαχαράκη και το Υπουργείο, βλέπουμε ότι οι νέοι δεν είναι ένα πρόβλημα το οποίο δεν τους απασχολεί. Και προφανώς δεν τους απασχολεί, αλλά θέλω να πω ότι ούτε καν το ακούνε. Δεν ξέρω αν είναι ένα πρόβλημα που δεν τους απασχολεί ή αν είναι ένα πρόβλημα το οποίο δυστυχώς δεν μπορούν να διαχειριστούν. Γιατί, όπως είπαμε, είναι πολυπαραγωγικό και πρώτος παράγοντας είναι ο οικονομικός. Ακριβώς, γιατί σε όλες τις συζητήσεις που γίνονται, το αίσθημα ασφάλειας για να δημιουργήσει κάποιος οικογένεια θα πρέπει να υπάρχει ένα αίσθημα ασφάλειας το οποίο το δημιουργεί η πολιτεία, το δημιουργούν οι συνθήκες, το δημιουργούν τα πάντα. Όταν λοιπόν βρισκόμαστε σε άλλες οικονομικές κρίσεις, πανδημίες, οικονομικά προβλήματα πλέον, ενεργειακά, όλα αυτά, πολέμοι κτλ. Καταλαβαίνετε ότι και το κλίμα δεν είναι ιδανικό για να δημιουργήσει κάποιο οικογένεια και οι νέοι άνθρωποι το σκέφτονται. Φανταστείτε ότι ο δείκτης γονιμότητας της Ελλάδος αυτή τη στιγμή που μιλάμε βρίσκεται στο 1,31, δηλαδή 1,3 παιδιά ανά οικογένεια, όταν για να επιβιώσει ένας πληθυσμός θα πρέπει να βρισκόμαστε στο 2,1. Κύριε Κελάρη, και σε αυτό το σημείο θα έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον να δούμε τι συμβαίνει και στις άλλες ευρωπαϊκές χώρες, να πάρουμε μια πρώτη εικόνα για να δούμε τελικά πού συγκεντρώνεται και εδώ το πρόβλημα. Πράγματι, το πρόβλημα ούτε είναι καινούριο λοιπόν, ούτε είναι μόνο ελληνικό. Αποτελεί και απασχολεί τον δυτικοευρωπαϊκό χώρο, δηλαδή όλη η Δυτική Ευρώπη αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζει δημογραφικό πρόβλημα με πρωταθλήτρια την Μάλτα, που είναι ένα παιδί, ένα γεννιέται, ένα πεθαίνει. Γενικότερα είναι πάρα πολύ χαμηλός ο δείκτης γονιμότητας και μόνο η Γαλλία δείχνει μία ανάκαμψη. Γιατί τα δεκαετία του 80 και του 90, που υπό την κυβέρνηση του Μιτεράν, του Φρανσουά Μιτεράν, τότε πάρθηκαν μέτρα τα οποία τώρα δείχνουν το αποτέλεσμά τους. Άρα η Γαλλία, και αυτό είναι ένα μάθημα και για εμάς και όσους ανθρώπους ασχολούνται με αυτό το πράγμα, ότι τα μέτρα λαμβάνονται πολύ πιο πίσω για να δούμε αποτελέσματα στο μέλλον. Η Ευρώπη λοιπόν αντιμετωπίζει επίσης δημογραφικό πρόβλημα και γι' αυτό έχει δημιουργήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση ένα εργαλείο δημογραφικού, έτσι λέγεται. Είναι το οποίο υπάρχει ειδική επιτροπή στην Ευρώπη, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, το οποίο ασχολείται μόνο με αυτό το πρόβλημα και επίτροπος για την οικογένεια και το δημογραφικό. Στην Ελλάδα να πω ότι από το 2022-2023 έγιναν τα πρώτα βήματα και το πρώτο βήμα ήταν ότι δημιουργήθηκε Υπουργείο Οικογένειας. Αποτελέσματα όμως για αυτά τα βήματα, πότε πιστεύετε ότι θα μπορούσαμε να έχουμε, τουλάχιστον να είναι σχετικά απτά? Αποτελέσματα όσον αφορά τις γεννήσεις, ούτως ώστε το ισοζύγιο να αρχίσει να ισορροπεί, θα δούμε σε πάρα πολλά χρόνια. Και αυτό διότι το πρόβλημα πλέον είναι ότι οι γυναίκες οι οποίες βρίσκονται να σας δώσω ένα παράδειγμα, μεταξύ 35 και 40 ετών, είναι τα τελευταία χρόνια μειωμένες κατά 5 εκατομμύρια. Άρα, αν είναι τόσο μειωμένος ο αριθμός, δεν υπάρχει
η μαγιά που λέμε για να δουλέψουμε, δεν υπάρχουν γυναίκες για να κάνουν παιδιά. Και αυτό είναι αποτέλεσμα των μειωμένων γεννήσεων και του αυξημένου όριου ηλικίας. Επίσης, το δημογραφικό πρόβλημα παίζει ρόλο και ο αυξημένος δείκτης επιβίωσης πλέον. Που αυτό είναι καλό από τη μία πλευρά, όμως από την άλλη ζούμε πάρα πολλά χρόνια και δεν γεννιούνται νέοι άνθρωποι. Άρα και αυτό αποτελεί ένα πρόβλημα. Όπως επίσης ένας άλλος άξονας του δημογραφικού και θα πρέπει να αναφερθεί είναι το brain drain. Είναι τεράστιο πρόβλημα αυτό και το θέμα της μετανάστευσης, της αντίστροφης μετανάστευσης θα πω. Νέοι άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούν να αποκατασταθούν επαγγελματικά, δεν βλέπουν κάποιο μέλλον στην Ελλάδα, βγαίνουν στο εξωτερικό. Έχω άπειρα ζευγάρια τα οποία έχω συνεργαστεί και τα παιδιά τους τα γεννούν είτε στην Αγγλία, είτε στη Γαλλία, είτε στην Αμερική και ζουν εκεί και εργάζονται. Και δυστυχώς ακόμη δεν μιλάμε και για επιστροφές. Όχι. Μέσα σε όλο αυτό, βέβαια, νομίζω ότι από τη μία έχουμε τους νέους που, όπως είπατε, μπορεί να μην εντάσσεται, να μην επαφείται ακριβώς στην κουλτούρα τους. Από την άλλη, όμως, έχουμε ζευγάρια τα οποία προσπαθούν στεναρά, αλλά δυστυχώς δεν τα καταφέρνουν. Αυτά τα ζευγάρια πώς θα μπορούσαν να βοηθηθούν? Το πρόβλημα της υπογονιμότητας, το οποίο σίγουρα αποτελεί έναν πυρήνα και της υπογεννητικότητας και το πιστεύουμε αυτό πάρα πολύ, γιατί αν αναλογιστεί κανείς, κύριε Κουσούνη, ότι στην Ελλάδα 1 στα 20 παιδιά που γεννιέται είναι από εξωσωματική, περίπου 4.500 με 5.500 παιδιά το χρόνο, 30.000 θεραπείες εξωσωματικής ή τέλος πάντων υποβοηθούμενες αναπαραγωγής πραγματοποιούνται στην Ελλάδα, η οποία αποτελεί και κέντρο ιατρικού τουρισμού, να πούμε για αυτόν τον λόγο. Αν αναλογιστεί κανείς λοιπόν το μέγεθος του προβλήματος, μιλάμε για 300.000 ζευγάρια τα οποία έχουν πρόβλημα υπογονιμότητας στην Ελλάδα και το χειρότερο από όλα, της τεράστιας έκτασης του αυτού του προβλήματος, είναι ότι μόνο το 35% των ζευγαριών αυτών που αντιμετωπίζουν πρόβλημα απευθύνονται σε κάποιον ειδικό. Οι άλλοι ακόμα δεν απευθύνονται, γιατί το θεωρούν ταμπού, γιατί το θεωρούν δεν πρέπει να το μάθει κάποιος. Άρα λοιπόν η υπογονιμότητα είναι ένα θέμα. Πολλά ζευγάρια προσπαθούν πάρα πολλά χρόνια. Βέβαια, να πούμε ότι πλέον οι τεχνικές και όλες οι θεραπείες έχουν εξελιχθεί. Και έτσι και ένα αισιόδοξο μήνυμα, γιατί η συζήτηση αυτή δεν είναι πάρα πολύ αισιόδοξη για το δημογραφικό. Βέβαια, γίνονται προσπάθειες, όπως είπα. Είναι ότι το 2024 είναι πάρα πολύ δύσκολο ένα ζευγάρι να μην καταφέρει να αποκτήσει παιδί, εφόσον το επιθυμεί. Γιατί και η τεχνολογία, αλλά και η ιατρική εκπαίδευση των γιατρών και των Ελλήνων γιατρών, γιατί η Ελλάδα είναι πρωτοπόρος αυτό. Φανταστείτε, αποτελούμε μέρος ιατρικού τουρισμού από όλο τον κόσμο. Έρχονται από όλες τις υπήρους για να κάνουν παιδί εδώ. Άρα λοιπόν, οι Έλληνες και οι άνθρωποι οι οποίοι ζουν στην Ελλάδα ή έρχονται στην Ελλάδα για να κάνουν παιδί, πράγματι θα τα καταφέρουν τελικά. Κύριε Κελάρη, θα σας κάνω και μια ερώτηση που έρχεται σε αντίθεση με αυτά που συζητούσαμε πριν, αλλά ίσως η απάντηση να είναι διαφορετική από ό,τι περιμένω. Όταν μιλάμε για νέους και για νέες μητέρες, για νέες γυναίκες οι οποίες έχουν αποφασίσει να επενδύσουν περισσότερο στην επαγγελματική τους πορεία και έπειτα στην οικογένειά τους, βλέπουμε τις γυναίκες να μπαίνουν στη διαδικασία της κατάψυξης οαρίων στη χώρα μας? Εδώ υπάρχει ένα αισιόδοξο μήνυμα πάλι, γιατί τα παλαιότερα χρόνια αυτό ήταν τελείως μια άνοστη τεχνική, η οποία δεν την ήξερε ο κόσμος. Τώρα πλέον με την ενημέρωση που υπάρχει και μέσω μαζικής ενημέρωσης, αλλά και γενικότερα από το διαδίκτυο, βλέπουμε ότι ένα πολύ αυξημένο ποσοστό νέων γυναικών έρχονται και ζητούν και συζητούν για την κατάψυξη και την κρυοσυντήρηση των αερίων. Αυτό πράγματι αποτελεί ένα τεράστιο όπλο και για το δημογραφικό και για την υπογονιμότητα. Γιατί εδώ, έτσι, να σας δώσω ένα παράδειγμα να καταλάβετε, μια γυναίκα που καταψύχει τα οάρια της μεταξύ 25 και 35, η πιθανότητά της είναι περίπου στο 60% να συλλάβει σήμερα. Αυτή την πιθανότητα τη διατηρεί ακόμα και σε 45 και σε 46 ακριβώς την ίδια. Ουσιαστικά παγώνει ο χρόνος και με την κατάψυξη οαρίων τους δίνουμε ένα όπλο και δημιουργούμε μια ασφαλή παρακαταθήκη, ώστε να καταφέρουν οι γυναίκες που τώρα σπουδάζουν, δουλεύουν, οτιδήποτε, κάποιο πρόβλημα υγείας, γιατί η κρυοσυντήρηση οαρίων ξεκίνησε με ανθρώπους οι οποίοι είχαν κάποιο πρόβλημα υγείας. Οπότε έπρεπε να υποβληθούν σε κάποια θεραπεία και πριν υποβληθούν σε θεραπεία έπρεπε να καταψύξουν το γενετικό τους υλικό. Γιατί αν δεν το κάναν αυτό, δεν θα είχαν ποτέ δυνατότητα. Τώρα προσπαθούμε να προλάβουμε και το χρόνο με αυτή τη διαδικασία. Τώρα πλέον όμως αποτελεί ένα τεράστιο όπλο, το οποίο οι γυναίκες το χρησιμοποιούν και βλέπουμε να έρχονται. Η συμβουλή βέβαια για αυτή τη διαδικασία είναι όσο πιο νωρίς, τόσο πιο καλά. Μην το αναβάλουν. Εάν και εφόσον έχουν κάποια άλλα σχέδια, να έρθουν να το κάνουν, αποτελεί μια τεράστια παρακαταθήκη για το μέλλον. Και στο Κέντρο Εξωσωματικής Υγείας, Εμβριογέννησης, ποιες άλλες συμβουλές δίνετε σε νέους που θέλουν να αποκτήσουν παιδιά? Σε όσους θέλουν να αποκτήσουν παιδιά, βέβαια. Η συμβουλή που δίνουμε και πλέον μπορούμε να πούμε είναι ότι τα τεχνολογικά μέσα, έτσι να πούμε και κάτι το οποίο ακούγεται πάρα πολύ τώρα τελευταία, το artificial intelligence έχει μπει και σε εμάς τη δουλειά μας πάρα πολύ. Φανταστείτε ότι πλέον κρίνονται τα έμβρια και με το. Βαθμολογούνται από το artificial intelligence, πλέον βαθμολογούνται και τα οάρια της γυναίκας. Σε ποιο στάδιο της κύησης, αλήθεια?
στο στάδιο της, όταν τα ενώνουμε τα σπερματοζωάρια με τα οάρια, δημιουργούμε το έμβριο. Στις πρώτες μέρες ζωής του εμβρίου, στο εργαστήριο, μπορούμε πλέον να αξιολογήσουμε μέσω artificial intelligence και τα έμβρια, αλλά και τα οάρια, άρα και τα κύτταρα. Άρα καταλαβαίνετε και η τεχνολογία έχει μπει μέσα στο χώρο το δικό μας και δίνει στους νέους ανθρώπους, αλλά και στους μεγαλύτερους, γιατί το πρόβλημα της υπογονιμότητας είναι ότι όλο και μεγαλύτερης ηλικίας γυναίκες, ζευγάρια, έρχονται να προσπαθήσουν να τεκνοποιήσουν. Αυτό αποτελεί την πρώτη αιτία υπογονιμότητας, η ηλικία, αλλά μην το ρίχνουμε μόνο στη γυναίκα. Θα πούμε ότι και ο άντρας θα πρέπει να κάνει νωρίς παιδιά, υπό την έννοια ότι οι μελέτες μας δείχνουν ότι οι άντρες οι οποίοι τεκνοποιούν πάνω από 50, δηλαδή το σπερματοζωάρια είναι ανδρός πάνω από 50 ετών, η πιθανότητα για αυτισμό, για κακοήθειες του αίματος, λευκαιμίες, αλλά και για ψυχοσικά σύνδρομα τριπλασιάζεται όταν το σπέρμα πρόκειται για άνδρα πάνω από 50 ετών. Άρα είναι διτό το πρόβλημα, αλλά εμείς, επειδή απευθυνόμαστε στις γυναίκες λόγω ειδικότητας, καλούμε τις γυναίκες να όσο πιο νωρίς, τόσο πιο καλά. Κύριε Κελάρη, και μας είπατε στην αρχή της συζήτησής μας ότι από το 2022 έχουν πάρθει κάποια πρώτα μέτρα. Υπάρχει ένας εθνικός σχεδιασμός για να κατευναστεί κάπως το δημογραφικό πρόβλημα και το πρόβλημα της υπογεννητικότητας. Αυτός ο σχεδιασμός τι περιλαμβάνει και πώς θα μπορούσε να ενισχυθεί περαιτέρω? Βεβαίως. Το Εθνικό Σχέδιο Δράσης έχει ξεκινήσει με πάρα πολλούς φορείς να συμμετέχουν και εμάς σε αυτή τη διαβούλευση. Έγιναν οι πρώτες ανακοινώσεις από την κυρία Ζαχαράκη τώρα στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης και από τον Πρωθυπουργό. Βλέπουμε, ας πούμε, ότι για παράδειγμα ανακοινώθηκε δωρεάν έλεγχος γονιμότητας γυναικών μεταξύ 25 και 35, πράγμα το οποίο δεν υπήρχε. Είναι ένα βήμα αυτό. Επίσης, είναι ένα βήμα η παιδική σταθμή, γιατί και αυτά όλα παίζουν ρόλο. Ξέρετε, το να κάνουμε ένα παιδί το κάναμε. Μετά, πού θα το αφήσουμε για να δουλέψουμε? Οι γονικές άδειες. Άρα, είναι ένα σχέδιο το οποίο είναι πολυπαραγωγικό, πιάνει πάρα πολλές συνιστώσεις, όπως η παιδική σταθμή, όπως η φορολογία για το δεύτερο παιδί, όπως τα πάντα που αφορούν γύρω από αυτό το θέμα. Άρα, γίνεται μια τεράστια προσπάθεια και φυσικά. Εκεί που θα εντρυφεί, θα δώσει μεγάλο βάρος στο Υπουργείο, πιστεύω, είναι στην ενημέρωση. Και η ενημέρωση, κυρία Κουσούνη, ξεκινάει από τα σχολεία. Εμείς λοιπόν και πάρα πολλοί άνθρωποι είμαστε διαθετημένοι να γυρίσουμε όλη την Ελλάδα και να ενημερώσουμε και τα σχολεία και τα παιδιά και τους δήμους απομακρυσμένους για το ποια είναι τα όρια της γονιμότητας, γιατί έτσι ο κόσμος θα ξέρει μέχρι που φτάνει η γονιμότητά του. Και με αυτό το υπέροχο μήνυμα της ενημέρωσης να σας αποχαιρετήσουμε και να σας ευχαριστήσουμε για την σημερινή ενημέρωση που κάνατε σε εμάς και σε όσους μας παρακολουθούν. Και εγώ σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία.